23. 21η εκπομπή σήμερα το AMA Live, το 21 είναι πολύ τυχερό νούμερο, γιατί 21 γεννήθηκε το αφεντικό μου, Ζαφύρης Τσουρεκάς, και του στέλνω πολλούς χαιρετισμούς και να βλέπει την εκπομπή μου, να μην τη χάνει παρακαλώ. Σήμερα θέλω να συζητήσουμε κάποια πράγματα, τα οποία μάλλον δεν τα ξεκαθάρισα στις προηγούμενες μου εκπομπές. Όταν σας είπα στη χθεσινή εκπομπή, αγοράστε ένα σκυλάκι ή βρείτε στο δρόμο και υιοθετήστε το, ή ένα γατάκι, ένα περιστέρι, ό,τι βρείτε στον δρόμο τέλος πάντων, δεν σας είπα όταν τελειώσει η καραντίνα να το ξαμολύσετε ξανά στον δρόμο. Εννοείται ότι το παίρνετε και το κρατάτε για πάντα. Δεν το συζητάμε αυτό. Έτσι, γιατί ορισμένοι διαμαρτυρήθηκαν ότι σας είπα πάρτε το σκυλί για την καραντίνα και μετά αφήστε το να τρέχει στους δρόμους αδέσποτο. Για όνομα του Θεού. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Λοιπόν, άλλο πράγμα που επίσης θέλω να συζητήσουμε είναι που το βλέπω περπατώντας στους δρόμους, γιατί τώρα τελευταία περπατάω συνέχεια, είναι τα σκουπίδια. Θέλω να κρατάτε τους δρόμους καθαρούς, όπως και το σπίτι σας. Βλέπω σκουπίδια εξωπεταμένα, θέλω να κάνετε ανακύκλωση. Και τα κανονικά σκουπίδια φυσικά να τα πατάτε στους κάδους των σκουπιδιών. Έχουμε χρόνο. Ας καθαρίσουμε και το χώρο γύρω από το σπίτι μας. Δεν επιτρέπεται να είναι το σπίτι μας καθαρό και να βγαίνουμε έξω από το σπίτι και να έχει τόνους τα σκουπίδια πεταμένα. Πετάτε στον δρόμο ό,τι βρείτε. Σας παρακαλώ. Το AMA Live έχει οικολογική συνείδηση. Η μέρα μου λοιπόν ξεκίνησε πολύ ωραία σήμερα, γιατί ήρθε συστημένα από τον ταχυδρόμο να πάω να παραλάβω το φούτερ της Χριστιάνας Οικονόμου. Όχι ένα, δύο. Σήμερα φοράω το πρώτο. Το οποίο, όπως σας είπα, κυκλοφορεί σε 5 χρώματα ή 4. Είναι το κόκκινο με το μπλε, το γκρι με το μπλε, το σκέτο μπλε, το σκέτο μαύρο και κόκκινο. Και αν δεν βγαίνει κόκκινο θα το βγάλεις, Χριστιάνα, είναι πολύ ωραία ιδέα. Όταν θα πάρετε 3 φούτερ, η Χριστιάνα Οικονόμου θα σας στείλει δώρο το τάμα, όπως μου στείλε εμένα, γιατί τα πήρα τα 3 για να έχω να αλλάζω τώρα αυτές τις μέρες τις γιορτινές. Κοιτάξτε τώρα που ντύθηκα σαν αυγό πασχαλινό, κουκλάκι. Στα 3 λοιπόν σας στέλνει δώρο και το τάμα, το οποίο είναι καταπληκτικό να σας φέρει γούρις. Έρχεται σε τέλεια συσκευασία στα δίκτυα του Ψαρά. Τέλεια η συσκευασία. Δεν σας το στέλνει βέβαια έτσι, σας το βάζει και σε ταχυδρομικό φάκελο με φυσαλίδες, μην φοβηθείτε. Και ήταν τέλειο, γιατί ξέρεις, είχες κάτι καινούργιο να περιμένεις, το είχα παραγγείλει και είναι ωραίο να προσδοκείς κάτι τώρα αυτές τις μέρες που δεν έχουμε να περιμένουμε κάτι άλλο που να βγούμε από την καραντίνα. Τι άλλο θέλω να συζητήσουμε? Θέλω να συζητήσουμε, ναι βεβαίως, ένα πολύ ωραίο δώρο για να πάρετε στους φίλους σας τώρα για το Πάσχα, αν δεν έχετε λεφτά να ξοδέψετε. Είναι αυτή η κρέμα χεριών, η Dr. Seller Καλέντουλα, την οποία την παραγγέλνετε από το organicbrands.gr. Είναι 3 συσκευασίες των 10 ευρώ. Κάνετε δώρο, κρατάτε μία για τον εαυτό σας, κάνετε δώρο μία στην κοντή του παραπέντε και σε έναν άλλο φίλο σας. Και είναι καταπληκτική, μυρίζει καλεντούλα, υπέροχη. Και το άλλο που θέλω να σας συζητήσω είναι ότι, όπως σας είπα προχθές για τη γυμναστική, εγώ που δεν έκανα ποτέ γυμναστική, βρήκα τη χαρά στο τρέξιμο. Βγείτε έξω, έχει τέλεια ηλιόλουστη τη μέρα, ο ήλιος, η βιταμίνη D θα σας αναζωογονήσει, θα σας δώσει ενέργεια. Και το καλύτερο είναι ότι τώρα με το τρέξιμο κοινωνικοποιείσαι. Βγαίνω έξω στον δρόμο, βλέπεις ωραία αγόρια, βλέπεις ωραία κορίτσια, πιάνεις την κουβέντα, τρέχεις παραπάνω γιατί βλέπεις έναν ωραίο, τον κυνηγάς. Έτσι έκανα εγώ χθες. Μην νομίζετε, γιατί να κάνω 1 ώρα, έκανα 2 ώρες. Έτρεξα, περπάτησα, ήταν τέλειο. Σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Ο έρωτας θα σας ανανεώσει. Και να μην σας ερωτευτεί κανείς, θα ερωτευτείτε εσείς τη ζωή. AMA Live, εκπομπή 21η, σας χαιρετώ.